Κοιτάξτε, δάσκαλε. Από εδώ η αδερφή μου η Σοφία. Και από εκεί η μητέρα μου η Σουλτάνα. Τατάνα, παρακαλώ. Από εδώ ο μεγάλος δάσκαλος, ο σκηνοθέτης του κινηματογράφου μας, ο κύριος Ρένος Μουσάκης. Χαίρομαι. Επίσης. Παρομοίως. Όπως σας υποσχέθηκα, μητέρα, έφερα εδώ τον κύριο Ρένο να σας μιλήσει ο ίδιος για το ταλέντο μου και για το έργο που πρόκειται να γυρίσουμε. Μας έχει πει πολλά για σας ο Χρήστος. Μα κι εγώ, ξέρετε, τον εκτιμώ βαθιά. Είναι ένας γνήσιος καλλιτέχνης. Σαν το λάδι της Μυτιλήνης. Λοιπόν, θα σας διηγηθώ τώρα την ιστορία. Καθίστε. Να αρχίσω, δάσκαλε. Ναι, προχώρη. Μάλιστα. Είμαι ένας φτωχός μπουζουξής. Πρωτότυπο είναι. Αγαπάω μια πλούσια και όμορφη νέα που ο άκαρδος πατέρας της δεν με θέλει. Κακό χρόνο να έχει. Μη με διακόπτεις, μάνα. Σιωπή παρακαλώ, θα χάσει το συναίσθημα. Λοιπόν, συνεχίζω. Συνέχισε. Ο άκαρδος πατήρ μας χωρίζει με δολοπλοκίες. Ταπεινός εγώ και καταφρονεμένος σέρνομαι σαν την άδικη κατάρα μέσα εις τα συντρίμια της ζωής. Ωραία, σαν τον Ξανθόπουλο. Μη με διακόπτεις, μάνα. Σταμάτα, μητέρα. Στο σημείο αυτό μπαίνουν μπουζούκια και από το βάθος ακούγεται ένα λυπητερό τραγούδι. Βίγλες το παιδί μας κασμένο. Τζουμ, τζουμ, τζουμ. Θα κλάψουν μάνες. Χωρίς αγάπη, χωρίς τοργή, τραβάω για το νεκροταφείο. Ζωντανός. Πάψτε. Τραυματίζετε ψυχικά το δημιουργό. Με συγχωρείτε. Έλα, Χρήστο, πιάσ' το πάλι. Έλα μπρος. Το πιάσα, δάσκαλε, και δεν τα αφήνω. Μα τον Άγιο Κωνσταντίνο. Και εκεί στο νεκροταφείο γυρίζω σαν τρελός. Μα ρόλος για το λάμπρο. Ρόλος για όλους σας, τρελάρες. Ποια είναι αυτή να τη στραγγαλίσω. Με ένα όνειρο τρελό. Έλα, Χριστέ και Παναγιά. Και τα όνειρα ακόμα τρελάθηκαν. Εψίτ, κύριος, για πού? Εσύ ποια είσαι? Εγώ είμαι εγώ, εσύ ποιος είσαι? Ο Φάντης Μπαστούνι. Τότε κι εγώ είμαι η Ντάμα Καρό. Το τρίο καρό θες να πεις, Έλα, Χριστέ και Παναγιά, όλοι οι τρελοί εδώ μαζεύονται. Γιατί μαζεύονται πολύ τρελοί εδώ μέσα? Αν μαζεύονται, λέει, πιάσε πρώτα από την κυρά μου και μέτρα αράδα. Αυτό δεν είναι σπίτι, το Δαφνί είναι. Βέβαια, αυτά παθαίνει κανείς άμα πιάνει απότομα λεφτά. Κοιμάται γνωστικός και ξυπνάει δελαπατρίδης. Αμάν. Ο κύριος μου είναι στα κονγκά. Του στέλνει αράδα παράδες και τις ξεκοκαλίζουν οι παλαβιάρες. Στα κονγκά? Ο κυριός σου είναι στο Κονγκό? Ναι, καλέ, γιατί παράξενο σου φαίνεται. Κογκολέζος είναι. Τότε εγώ ποιος είμαι? Για να έρχεσαι εδώ δεν θα είσαι κι εσύ τρελός. Πώς τη λένε την κυρά σου? Σοφία. Κι όλο Σοφία είναι τρομάρα της. Μέσα είναι τώρα? Μέσα είναι, έχουν απαρτία. Πήγαινε κι εσύ να γίνετε πολύ. Και τώρα φτάνουμε στη σκηνή του τάφου. Θεέ μου φύλαγε. Κάτσε, Χρήστο, κουράστηκες εσύ. Άσε να την παίξω εγώ αυτή τη σκηνή. Ευχαριστώ, δάσκαλε. Λοιπόν, εσείς είστε οι αγαπημένοι μου. Στα ψέματα όμως, Μα φυσικά, κάνω εγώ στα αλήθεια τέτοιες τρέλες. Λοιπόν, είστε γονατιστοί στον τάφο της μητέρας σας. Γιατί καλέ πέθανα? Σταμάτα, μητέρα, μη διακόπτεις το δημιουργό. Έρχομαι λοιπόν εγώ κοντά σας και σας λέω με φωνή παθητική. Δεν είναι δυνατόν. Θα έκανα λάθος στο σπίτι. Αγάπη μου, μεγάλη μου αγάπη, σήκω, μην κλαις πια. Είναι πολύ αργά για δάκρυα. Έλα κοντά μου. Το παιδί μας ζητάει τη μανούλα του. Έκανε παιδί με αυτό το γύφτο. Σταματήστε! Μου βεβρίζετε την καρδιά. Φώτια, ήρθε η ώρα σου. Αριστούργημα, τέλειο, καταπληκτικό. Και πάμφθινο. Μόνο 200 χιλιάρικα. Αστείο ποσόν. Τόσα λεφτά μας άφησε ο τρελός. Εγώ συμφωνώ. Κι εγώ. Θαυμάσια, υπογράφουμε. Να παρακαλάτε μόνο να μην βγει ο Λάμπρος από την κλινική, γιατί τότε χαθήκαμε. Ποια η ώρα που τα ακούει, πολύ το γουσουζεύεις. Αφού είπαμε αυτός δεν ξαναβγαίνει από εκεί μέσα, βάζω και στοίχημα. Πόσα? Όλα μου τα λεφτά. Καλέ, ποιος έβαλε στοίχημα? Εγώ. Καλέ, τι πάθετε, ποιος είναι αυτός ο τύπος? Ο τρελός. Αχ, μαμάκα.
Πώς μπόρεσες να κάνεις παιδί με αυτό το πράγμα, δεν μου λες. Λάμπρο. Ποιος παιδί καλέ, κάνω εγώ παιδιά, εγώ είμαι σκηνοθέτης. Τότε αφού δεν έκανες παιδί, τι έκανες, ρε. Ταινία. Τι ήταν αυτό το ξεφνικό, από πού να φύγω. Άκουσε, Φιόγκο. Θα μου πεις γιατί φώναξες τη γυναίκα μου, αγάπη μου, και θα σε πιάσω στα χέρια μου και θα σε λιώσω. Έχεις ιδέα τι δύναμη έχουν τρελή. Ακουστά το έχω. Λάμπρο μου, άφησέ τον, θα σου εξηγήσω. Πάψε εσύ, Μεσαλίνα. Οχου, αλλού τον χτύπησε τώρα, αποτρελάθηκε αυτός. Ακούστε κύριε, εγώ γυρίζω ταινία. Ο Χρήστος θα είναι ο πρωταγωνιστής και οι κυρίες από εδώ θα βάλουν τα χρήματα. Α, κατάλαβα. Οι κυρίες είναι τα λιοντάρια της Μέτρο Γκόλντουιν. Και το παιδί. Το παιδί θα το κάνει ο Χρήστος με την πρωταγωνίστρια. Αυτό που ακούσετε ήταν πρόβα. Και γιατί μπορείς την πρόβα να το κάνεις με τη γυναίκα μου, Δεν βρήκα άλλη πρόχειρη. Λάμπρο, ηρέμησε, κάθισε. Θα σου το εξηγήσω όλα. Δεν χρειάζεται, τα βλέπω. Εγώ τρελάθηκα κι άλλοι την ψώνισαν. Για κοιτάξτε μούτρα για πρωταγωνιστής. Εκτός να σε βάλω να παίξεις το βρικόλακα, Εμείς κάτι τέτοιους σαν και σένα και σαν και εσάς τους δέρουμε στο τρελάδικος που να φωνάξουν την πύρα λάχ. Άντε, όξω. Όξω από το σπίτι μου. Καλέ, μην Όξω. πλώνεις. Να ειδοποιήσεις το 100. Και εσύ, όξω ρε παράσιτο. Τα διάρκεια εδώ μέσα. Και εσείς οι δυο ζουροπαντιέρες, καθίστε εκεί. Πας!